Γεια σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τα ρήματα που τελειώνουν σε φωνήεν και ωμέγα. Με αυτά δηλαδή. Έτσι, φωνήεν. Φωνήεν και ωμέγα. Όπως είναι τα ρήματα. Τα διαβάζω. Λέω, περπατάω, μιλάω, ακούω, ρωτάω, απαντάω, τρώω, κρατάω, αγαπάω, γελάω, κλαίω. Αυτά είναι τα ρήματα και πάρα πολλά άλλα υπάρχουν με τα οποία θα ασχοληθούμε. Από το ρήμα, από το κάθε ρήμα, βγάζουμε το normal ego, που είναι το ρήμα χωρίς το ωμέγα. Σβήνουμε το ωμέγα από όλα τα ρήματα και έχουμε το alter ego. Το έχουμε ξαναπεί το normal ego. Το έχουμε πει πολλές φορές. Τι θέλουμε να κάνουμε με το normal ego? Θέλουμε να φτιάξουμε καταρχάς τον παρατατικό. Που είναι στην ουσία ένας αόριστος. Και μάλιστα είναι αόριστος continuous. Ο παρατατικός λοιπόν. Πώς φτιάχνεται ο παρατατικός? Παίρνοντας το normal ego και προσθέτοντας τη συλλαβή γα. Λέ, έλεγα. Το είπαμε, το έχουμε πει και άλλες φορές, ότι ένας αόριστος χρόνος, όπως είναι αυτός, εάν έχει μόνο δύο συλλαβές, παίρνει κι άλλη μία εδώ μπροστά με το και τον τόνο. Περπατά, περπάταγα. Μιλά, μίλαγα. Ακούω, άκουγα. Ρωτάω, ρώταγα. Απαντάω, απάνταγα. Τρώω, έτρωγα. Κρατάω, κράταγα. Αγαπάω, αγάπαγα. Γελάω, γέλαγα. Κλαίω, έκλαιγα. Είναι ο κλασικός τρόπος που δημιουργούμε τον παρατατικό. Με το normal ego, αλλά εδώ πλέον δεν βάζουμε μόνο το α του αόριστου, βάζουμε τη συλλαβή γ. Και μπορούμε βέβαια να φτιάξουμε και τον μέλλοντα της διάρκειας. Πώς? Παίρνοντας το normal ego του και επαναφέροντας το ωμέγα που κάποτε χάθηκε. Άρα, και βάζοντας βέβαια, εφόσον είναι μέλλοντας, μπροστά το μόριο θα. Θα, λέ, ο. Θα, περπατά, ο. Θα, μιλά, ο. Ο τόνος επίσης παραμένει εκεί που ήταν στο αρχικό ρήμα. Ας πούμε εδώ είναι ο τόνος. Εδώ βρίσκεται και εδώ. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, με αυτή τη συλλαβή φτιάχνουμε τον παρατατικό και το μέλλοντα της διάρκειας με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε. Αυτός είναι ο alter ego του ρήματος, ο άλλος εαυτός του ρήματος, που επειδή αυτά τα ρήματα είναι ανώμαλα, είναι irregular, είναι ανώμαλα, σχηματίζονται έτσι. Αναγκαστικά αυτά θα πρέπει να τα μάθουμε χωρίς κανέναν κανόνα. Αυτά λοιπόν είναι τα ρήματα που τελειώνουν σε κάποιο vowel και μετά στο ωμέγα.
Ας δούμε ποια άλλα ρήματα υπάρχουν αφού σβήσουμε λίγο τα περιτά. Να δούμε έτσι για την ιστορία που λένε ποια άλλα ρήματα μπορεί να συναντήσουμε. Μπορούμε να συναντήσουμε το ρήμα, μισό λεπτό, λοιπόν, μπορούμε να συναντήσουμε το ρήμα γεννάω. Γεννάω παιδί. Μια μάνα γεννάει ένα παιδί. Μπορούμε να συναντήσουμε την πολύ γνωστή λέξη διψάω. Διψάω. To thirst. Το γεννάω θα το πούμε to born. Κάπως αντίστοιχο στα αγγλικά. Μπορούμε να δούμε ακόμα ένα ρήμα όπως είναι το ζητάω. To ask. Το ρήμα ξεχνάω. To forget. Το ρήμα πατάω. To press. Το ρήμα, ποιο άλλο ρήμα, το ρήμα πεινάω. To hungry. I'm hungry. Το ρήμα, ποιο άλλο ρήμα μπορούμε να πούμε, το ρήμα σταματάω. Είναι ρήματα που θα τα βλέπετε σχεδόν κάθε μέρα. Είναι πολύ συχνά ρήματα. To stop. Το ρήμα φοράω. To wear. Όλα λοιπόν αυτά τα ρήματα κλείνονται με αυτόν τον τρόπο. Στον normal ego είναι αυτά και στον μέλλοντα διαρκείας είναι αυτά. Με τον ίδιο τρόπο, επειδή όλα τελειώνουν σε ένα φωνήεν και ένα ωμέγα. Φωνήεν και ωμέγα. Φωνήεν, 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 φωνήεν. Όπως και αυτό εδώ. Φωνήεν. Όπως και αυτό εδώ. Ου. Είναι φωνήεν και αυτό. Αυτά για σήμερα. Τα ξαναλέμε.